Τι σας έχω, κυρίες μου, για τη συνέχεια. Πανέμορφο σχέδιο το οποίο μας έρχεται από τη Γαλλία. Ένα κόσμημα μυστήριο, τολμώ να πω, κυρίες μου. Ο κωδικός του Sigma 6507, 230 ευρώ η μαρκέ τιμή πώλησης, προσέξτε με, στα καταστήματα της Γαλλίας, 130 ευρώ η εκτίμηση της Golden Star για την ελληνική αγορά, και εγώ, κυρίες μου, θα σας το δώσω στη σημερινή εκπομπή στην εντελώς χαμηλή τιμή των 37 ευρώ μόνο. Πάμε να δούμε το πανέμορφο αυτό κόσμημα. Όπως σας είπα, είναι ένα κόσμημα μυστήριο, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ γοητευτικό, οι γραμμές του είναι ασαφείς, και όταν σε ένα κόσμημα υπάρχει στο σχέδιό του η ασάφεια, τότε αυτό το κάνει να είναι ιδιαίτερα σαγηνευτικό και θελκτικό, όπως φυσικά το συγκεκριμένο κόσμημα, το οποίο ήδη παρακολουθείτε στους τηλεοπτικούς σας δέκτες και εγώ με ευλάβεια αμέσως θα σας το παρουσιάσω. Βλέπουμε πόσο όμορφο, μα πόσο όμορφο είναι. Το σχέδιό του, το σχήμα του είναι σε εκδοχή πουάρ. Ωστόσο όμως έχει πάνω του μια πανέμορφη οβάλ πέτρα υψηλής καθαρότητας και διάβγειας, με ένα ιδιαίτερα γοητευτικό χρώμα, η οποία στεφανώνεται φυσικά με κίτρινο χρυσό με αλόι. Ταυτόχρονα, κατά το ίμιση του υπόλοιπου κοσμήματος, έχουμε white cover, το οποίο διακόπτεται ευγενικά από μια πανέμορφη χρυσή λωρίδα φινιρισμένη με αυστριακούς κρυστάλλους. Ακόμα και η ένωση, ο κρίκος του κοσμήματος με την αλυσίδα είναι περίτεχνα φιλοτεχνημένος, ούτως ώστε να προσδίδει γοητεία και κομψότητα στο κόσμημα και ταυτόχρονα τη μεταμοντέρνα αυτή εκδοχή, την οποία απαιτεί και προστάζει η σημερινή μόδα. Δώρο φυσικά και η αλυσίδα και επίσης τα ασορτή σκουλαρίκια με το κεντρικό μοτίβ. Κυρίες μου, εξαιρετικό κόσμημα, γαλλικό σχέδιο, πανέμορφο, η Golden Star με υπερηφάνεια σας παρουσιάζει αυτό το πανέμορφο κόσμημα και σας το δίνει μόνο με 37 ευρώ. Μόνο με 37 ευρώ έχετε τη δυνατότητα να αποκτήσετε αυτό το πανέμορφο σχέδιο με κωδικό Sigma 6507, αρκεί τώρα να τηλεφωνήσετε στο 2310 380 612 και 2313 000 509. Είμαι ο Αλέξανδρος και επανέρχομαι σε λίγα δευτερόλεπτα, κυρίες. Τα λατρεύετε, κυρίες μου, τα κοσμήματα. Από την πρώτη κιόλας γυναίκα στην ανθρώπινη ιστορία, στην πρωτόγονη εποχή, που είδε ένα πανέμορφο λουλουδάκι ή ένα πανέμορφο κοχύλι και θέλησε να το φορέσει επάνω της προκειμένου να διαφοροποιηθεί και να ενισχύσει την προσωπικότητά της. Μέχρι σήμερα τα κοσμήματα μπορεί στα σχέδια να αλλάζουν μόδα, αλλά ως έννοια φυσικά είναι διαχρονική και δεν χρειάζεται να σας το πω εγώ. Κόσμημα πανέμορφο, κόσμημα μυστήριο, κυρίες μου, ο κωδικός Sigma 6507. Και η τιμή καθόλου μυστήριο, αποκάλυψη η τιμή του. Πανέμορφο κόσμημα μόνο με 37 ευρώ. Αρκεί τώρα να τηλεφωνήσετε στο 2310 380 612 και 2313 000 509. Παρακαλώ μόνο να αφήνετε μόνο το τηλέφωνό σας και το όνομά σας, προκειμένου να διευκολύνουμε το έργο των παιδιών που δουλεύουν στο τηλεφωνικό κέντρο, προκειμένου να εξυπηρετούν και να απαντούν στις κλήσεις σας. Εμείς, κυρίες μου, θα τηλεφωνήσουμε πολύ σύντομα μετά, προκειμένου να κρατήσουμε και τα υπόλοιπα στοιχεία. 2310 λοιπόν 380 612 και 2313 000 509. Αυτό το γαλλικό σχέδιο σας άρεσε, έχει γίνει ανάρπαστο, το αποδεικνύουν τα τηλεφωνήματά σας. Όποιες κυρίες προλάβουν τώρα και κρατήσουν γραμμή θα δεσμεύσουν τα τελευταία κομμάτια, γιατί με πιέζουν από το control, μου λένε ότι εξαντλούνται, πρέπει να ετοιμάσουμε τον επόμενό μας κωδικό. Σας ευχαριστώ πολύ.